Δημήτρη, τρέξε! Έρχονται! Φεύγουμε! Το ραντεβού μας είναι στις πηγές του Αχέροντα, οπότε προχωράμε από εδώ για να τους βρούμε. Ω, κοίτα! Δεν νομίζω ότι είναι πολύ μακριά, δεν θα έχουμε πρόβλημα. Προχωράμε! Μπαίνω. Παγωμένο. Τι είναι εκείνο? Κάτι βλέπω εκεί. Για πάμε. Τι είναι αυτό? Παιδιά, είναι ένα γράμμα. Γράφει Do you speak Greek? Για την Αλεξάνδρα. Για να δούμε. Δυστυχώς χαθήκαμε. Τα λέμε στο ενετικό λιμάνι της Ναυπάκτου. Φύγαμε για Ναύπακτο. Λογικά εκεί θα είναι. Είμαστε σε ένα καφέ στο λιμάνι. Θα περιμένουμε εδώ, μήπως και έρθουν εδώ. Πού είναι? Άλλο ένα γράμμα. Φύγαμε για Γαλαξίδι. Θα τα πούμε εκεί. Πάμε Γαλαξίδι, παιδιά. Μόλις φτάσαμε στο Γαλαξίδι,
Νομίζω ότι λογικά θα είναι στην παραλία, οπότε ψάχνουμε να βρούμε την παραλία. Βλέπω μια ταμπέλα από εκεί, πάμε από εδώ, πάμε. Δεν έχω ιδέα πού μπορεί να είναι, αλλά είναι μεσημέρι, λογικά ή κάπου θα τρώνε ή κάπου θα πίνουν καφέ. Όχι. Ούτε και εδώ είναι. Μήπως είναι εδώ. Εδώ δεν είναι. Δυστυχώς. Ένα γράμμα. Ένα γράμμα για την Αλεξάνδρα. Με έχασες για λίγο. Ανέβηκα στην εκκλησία του Αγίου Ιωάννη του Θεολόγου. Πού είναι? Το εκκλησάκι, το βλέπεις? Κάτι βλέπω. Κι άλλο γράμμα. Το εκκλησάκι ήταν κλειστό και δυστυχώς φύγαμε. Θα μας βρεις στους Δελφούς. Φύγαμε για Δελφούς, παιδιά! Καλημέρα, καλημέρα. Φτάσαμε στους Δελφούς, στον ομφαλό της γης. Ελπίζω να είναι εδώ. Πάμε να τους βρούμε. Πάμε πρώτα στο μουσείο. Εδώ είναι το αρχαιολογικό μουσείο. Πάμε να δούμε αν είναι μέσα. Δυστυχώς, παιδιά, δεν τους βρήκαμε στο μουσείο. Συνεχίζουμε. Πω, έχει πάρα πολύ κόσμο. Ελπίζω να τους βρούμε. Πάμε να φύγουμε, δεν είναι κανείς εδώ. Α, το γράμμα! Με έχασες πάλι. Ραντεβού στην Αράχοβα. Φύγαμε για Αράχοβα, παιδιά. Από εκεί. Δεν το πιστεύω. Κι άλλο γράμμα. Τελευταία στάση, Αγόριανη. Είμαστε 20 λεπτά μακριά. Σε περιμένω εκεί. Φύγαμε για Αγόριανη.
Καλά. Do you speak Greek? Αγαπημένες μου Άννα και Μωρίν, σε αυτό το ταξίδι έζησα μαζί σας την Ελλάδα. Στάθηκα μπροστά στις πύλες του Άδη. Κοίταξα στα μάτια ό,τι με περιορίζει και επαναστάτησα. Ταξίδεψα μέχρι και στον ομφαλό της γης. Για να βρω τελικά την πραγματική ομορφιά εκεί που δεν περίμενα. Σας αγαπώ πολύ. Θα τα ξαναπούμε σύντομα.